Γεια σας παιδιά, καλημέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μας βίντεο. Λοιπόν, επειδή πολλά παιδιά με έχετε ρωτήσει τι κάνουμε με τις κυψέλες, ποιες χρησιμοποιούμε, ξύλινες, πλαστικές, σας έχω φτιάξει ένα βίντεο για να μιλήσουμε λίγο για τις κυψέλες. Και έτσι θα ξετυλίξουμε τι είναι απαραίτητο για κάθε μελισσοκόμο και τι δεν είναι. Λοιπόν, εγώ όταν ξεκίνησα τη μελισσοκομεία μου, και είναι ένα πολύ σημαντικό μάθημα και για σας αυτό, το σχολείο που πήγα και μου μάθανε αυτά που μου μάθανε, μου προτείνανε αυτήν εδώ. Αγόρασα 100 κομμάτια από αυτήν εδώ και απλά θέλω να σας πω να προσέχετε, διότι έτσι είναι πως μπορείτε να χάσετε λεφτά. Κοιτάξτε μετά από 4 με 5 χρόνια τι ζημιά μπορεί να πάθετε. Εμείς εδώ πέρα αυτή η κυψέλη, το ξύλο είναι κόντρα πλαγιέ θαλάσσης, έχουν αρχίσει και ξεφτίζουν τα κομμάτια, οι μέλισσες βγαίνουν από σπασίματα που έχουν γίνει στο ξύλο και η ζημιά είναι ανεπανόρθωτη. Επειδή ξέρω ότι αυτός που τους πούλησε το βλέπει το βίντεο, τον έχω συγχωρήσει και ελπίζω να μην ανακατευτεί σε όλο αυτό που γίνεται τον τελευταίο καιρό. Αν ανακατευτεί, θα ξεχάσω ότι τον συγχώρησα και δεν θα θέλει να μπούμε σε αντιπαράθεση. Κλείνω την παρένθεση. Πάμε λίγο τώρα να μιλήσουμε για αυτό που χρησιμοποιώ εγώ σήμερα. Σήμερα χρησιμοποιώ ορόφους με αποσπόμενους πλαστικούς και ανοιχτούς πάτους. Έτσι. Μας δίνει αυτό μια ευελιξία στο ότι ο ανοιχτός πάτος όταν πέφτει βαρό πάνω από τη μέλισσα πέφτει στο έδαφος μέσα από την τρύπα και έτσι γλιτώνουμε από κάποια βαρόα. Μπορούμε να το πλύνουμε ανα πάσα στιγμή, εννοώ ότι όταν θα το βάλουμε μέσα σε ζεστό νερό φεύγουν όλες οι βρωμιές. Επίσης, το σφραγίζουμε εδώ πίσω με τον κωδικό μας και είναι πολύ δύσκολο να αλλοιωθεί αν μας κλέψουν την κυψέλη και είναι και πολύ εύκολο στην αποθήκευση. Είναι πολύ εύκολο στην αποθήκευση, μπορείτε να δείτε εδώ πώς τους έχουμε τοποθετήσει και δεν μας τρώνε χώρο στην αποθήκη. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό που θα πρέπει να προσέξετε αν πάρετε αυτούς τους πάτους είναι ο σύνδεσμος, έλα λίγο πιο κοντά, ο σύνδεσμος να μην είναι έτσι. Δηλαδή οι συνδετήρες να μην είναι ευθεία. Βλέπετε εδώ που είναι ευθεία. Στην εδώ την κυψέλη έχει αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό εδώ το πράγμα εγκλωβίζει την κυψέλη και δεν θα φύγει στη μεταφορά. Ένα από τα μειονεκτήματα αυτής της μεθόδου είναι ότι τα πορτάκια αυτά χαλάνε γρήγορα, ενώ ότι τα καίει ο ήλιος και χαλάει το πλαστικό. Έχουν μια μέση διάρκεια, όπως το τσέκαρα εγώ, 2 χρόνια, αλλά απ' την άλλη δεν είναι ακριβά, είναι γύρω στα 40 λεπτά, οπότε μπορείς να τα αντικαταστήσεις φθηνά. Τα δύο μεγαλύτερα πλεονεκτήματα που έχω δει εγώ σε αυτή τη μέθοδο είναι ότι μπορούμε να ελέγξουμε το μελίσι μας με μία κίνηση. Αυτή είναι η κίνηση που μπορούμε να το ελέγξουμε και βλέπουμε από κάτω το τι γίνεται. Πολύ γρήγορα, χωρίς να χρειαστεί να βγάλουμε όλα τα τελάρα έξω. Και το δεύτερο πλεονέκτημα που έχω δει εγώ ότι μπορούμε να κάνουμε είναι να κόβουμε γρήγορα μελίσια. Αυτό βέβαια είναι ένα άλλο βίντεο που θα κάνουμε στο μέλλον, το πώς κόβουμε τα μελίσια και θα το δείτε. Αλλά να ξέρετε το γεγονός ότι μπορούμε να σηκώσουμε αυτό και να δημιουργήσουμε ένα άλλο μελίσι μας δίνει πάρα πολλά προβλήματα. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ, συνεχίζουμε. Τα βίντεο είναι για σας. Εάν έχετε ερωτήσεις, γράφτε στα σχόλια, όσες μπορώ να απαντήσω γρήγορα τις απαντάω. Εάν δεν μπορώ να απαντήσω, μπορεί να σας απαντούν και τα άλλα τα παιδιά μέσα από την κοινότητα. Και εάν δεν είστε γραμμένοι και σας αρέσει το βίντεο μας, γράφεστε και εμείς συνεχίζουμε. Θεωρούμε πολύ σημαντικό να σας λέμε αυτά τα μικρά πράγματα που για τους άλλους είναι δεδομένα, ενώ για κάποιους που ξεκινάνε τη μελισσοκομεία είναι κάτι εντελώς καινούριο, αλλά θέλει πολύ προσοχή. Το παράδειγμα το δικό μου, ότι έχασα σχεδόν τα λεφτά για 100 κυψέλες, δεν θα ήθελα να το βιώσετε κι εσείς μια μέρα. Να είστε καλά. Γεια σας.